Ice Bucket Challenge! Το Κοντήλης Fitness Center αποφάσισε να συμμετέχει για αυτό στο θεσμό, βοηθώντας το Telethon, καλώντας όλους τους φίλους μας στο Facebook και όχι μόνο, να βοηθήσουν στέλνοντας έναν SMS στο 7060, γράφοντας Telethon κενό 3 για εισφορά 3 ευρώ ή κενό 5 για εισφορά 5 ευρώ. Παρακαλούμε όλοι όσοι μπορείτε να βοηθήσετε. We're challenging our members to contribute by sending an SMS to this number and donating 3 or 5 euros to the telethon for people who are suffering from ALS. Παγάκια, ρίξτε τα μέσα. Μέσα, έλα. Ωραία παγάκι. Κυριάς παγάκι. Έχουμε κι άλλο. Τελική εντάξει, δεν μπορεί. Έρχεται. Ήρθε. Έλα. Μπορεί να πεις. Έλα, θέση σας. Wow! What a challenge! Ωραία! Για να προχωρήσει ο θεσμός, κάνουμε challenge. Κάποια παιδιά από την Les Mills Cyprus, τον Νικόλα τον Λαμπριά, τον Γιώργο τον Ευθυμίου και τον Πέτρο Παύλου. Και για όσους δεν θέλουν και δεν χρειάζεται να ρίξουν νερό πάνω τους, απλώς έναν SMS να βοηθήσουμε τον σωστό σκοπό. Ευχαριστούμε!